15. Έλα, γρήγορα μπροστά. Άλλα 5. Κάνε μπροστά. Γκάζια. Ναι. Ελπίζω να μην μας έρθει κι άλλη μπόρα. Ναι. Λες, έλα, κάνε. Έφυγες, να στραπεί. Γκάζια. Έλα. Ναι. Πάμε. Ναι ρε Βασιλείο, που νερό μέσα εσύ. Περιμένετε. Από εδώ, νομίζω. Τι λέει εκεί? Κάτσε να δω τι λέει. Έρχομαι. Ξεκινήστε από εκεί και έρχομαι. Ναι, από εκεί. Πώς λέει, πάμε. Τι έκανες ρε? Ναι, πάμε, καλά πάμε. Μην πας στις λάσπες ρε. Από εδώ πήγαινε. Από εδώ. Γιατί εδώ έχει πολύ νερό. Σε κολυμπήσεις. Ποιος? Εγώ το διασκεδάζω στα νερά. Άντε ρε, περπάτα. Δεν του επέτρεψα, είπα να πάει από εδώ. Καλά, εντάξει, άμα θέλεις να μπαίνεις κι εσύ. Άντε. Τώρα, το έβγαλα βίντεο. Τα πρόβατα σε κοιτάνε. Δεν πειράζει τώρα. Πάμε, έλα. Πάμε προσεκτικά. Έλα, άκρη να εσύ μην έρχεται κανένα αυτοκίνητο. Τι? Ναι, εδώ βγαίνει στα τραμπολίνα. Πάμε. Μην πας, εδώ είναι λάσπη και θα πέσεις. Ναι. Κοίτα μην φας καμιά τούπα μόνο. Είμαστε στα τραμπολίνα τώρα. Φτάσαμε στα τραμπολίνα. Ωραία, θέλω να πάω κι εγώ. Πού? Ίσια. Περιμένετε όμως γιατί ο άλλος ο δρόμος εκεί θα πρέπει να σταματήσουμε, να κατέβουμε. Ναι, από εκεί θα σταματήσεις Νικόλα. Ακούσατε, θα σταματήσουμε για να περάσουμε τον δρόμο. Περιμένουμε, θα σας πω εγώ. Πάμε, δεν έρχεται κανένας. Πάμε. Απέναντι. Μέσα, φύγατε. Ναι, στο δάσος, έλα. Να πάω στο δάσος να φάω πατάτες. Τι κάνετε?
Τι, το ξέρω το δρόμο, έλα πάμε. Α, αυτό εννοούσες. Καλά, έλα, πάμε. Θα έρθω. Ναι, έλα, στο ίδιο μέρος πάνε. Ίσια νομίζω, για δες τι λέει εκεί. Knonau Ham που λέει. Ίσια, καλά πάμε, από εδώ. Τι? Όχι, είχε ένα κλαρί και δεν το είδε και έπεσε στο κεφάλι του πάνω. Τι έγινε μεγάλε, πόδια δεν έχεις? Πέθανες? Δεν βλέπω να κάνεις πεντάλι. Φτάσαμε και πάμε με 5. Άντε ρε Νικόλα. Περίμενε τώρα. Από εδώ. Όχι. Ναι, αλλά από εκεί είναι με το... θα βγούμε στο δρόμο. Πάμε, ναι, πάμε, όχι, πάμε από εδώ, έλα, πάμε έτσι. Άκρη, άκρη. Άκρη, άκρη. Νικόλα και εσύ, μπροστά παίρνα. Πάμε ανηφόρα. Πάρτε φόρα. Έτσι Νικόλα, σιγά σιγά, μη σκοτώνεσαι, βρες το ρυθμό. Πάμε. Μπράβο, έτσι, σιγά σιγά, βρες το ρυθμό και πήγαινε. Σιγά σιγά, μην πέσουμε. Τι μου κάνεις τώρα? Καλά, κατέβα και σπρώξε. Grüezi mir. Frontal diese, ja, diese Richtung, ja. Θέλω να πάνε στο frontal και έχουν χαθεί, έλα. Ναι. Έλα. Γιατί σταμάτησες? Έλα, φτάσαμε τώρα. Έλα. Πάμε, έλα, θα σε σπρώξω, ανέβα.
Περίμενε, μην πέσεις. Τρία, δύο, ένα, σπροξέ και φεύγεις και θα έρθω. Να ρε, μια χαρά πας. Δεν είναι και τόσο πολύ ανηφόρα. Εδώ είναι που έχει μια βάρκα. Θυμάσαι που την έχουν κάνει γλάστρα. Να τη. Είναι τη βάρκα. Θα τη δεις. Αυτή που έχει τους δύο πάνω και ένα πουλάκι. Ξέρω εγώ που είναι ο Βασίλης, τον χάσαμε. Πάμε, έλα. Πίσω μου, εδώ. Ακριβώς πίσω μου. Πάμε από εδώ. Ναι, καλά πας. Άκρη, άκρη, Νικόλα, άκρη. Έρχεται λεωφορείο, άκρη, σταμάτα κιόλας. Βασίλη, στην άκρη. Πάμε, πήγε. Πάμε. Πάμε. Έρχεται το αυτοκίνητο, άκρη άκρη. Έρχεται το αυτοκίνητο, Βασίλη. Στο πεζοδρόμιο ανέβα, Νικόλα. Δεκαοχτώ. Δεν ξέρεις που είμαστε. Έλα ρε Νικόλα. Ίσχυ, έλα. Ανέβα. Άντε ρε Νικόλα.